επειδή έχω τρέλα με το Μουντιάλ και το ποδόσφαιρο, παρόλο που δεν παρακολουθώ τόσο, θα πω, μόνο Μέση. Ένας είναι ο παίχτης. Σήμερα η Αργεντινή θα το πάρει, το λέω εγώ. Παίξτε το. Ούτε καν βλέπουμε τον Ρονάλντο. Δεν έχω χειρότερο παίχτη από τον Ρονάλντο. Χρόνια έπαιζα προ, φανατικά και FIFA. Εδώ οι κολλητοί μου, αν θέλουν να το πούν από την οικουμενίτσα ότι έπαιζα. Οπότε στέλνουμε όλη τη θετική μας ενέργεια στην Αργεντινή, γιατί είμαστε team Μέση, μόνο Μέση. Δεν βλέπουμε άλλον παίχτη. Θυμάμαι που είμαι μικρός έπαιρνα την Μπαρτσελώνα και έπαιρνα το Μέση για να βάζει τα γκολ. Αυτός είναι ταλάνι μου. Απεχθανόμαστε τον Ρονάλντο καθόλου. Και εύχομαι να το σηκώσει ο Μέση, γιατί το αξίζει. Είναι ο καλύτερος παίχτης. Και βάμος Αργεντίνα και όλα τα σχετικά. Και μ' αρέσει και η φανέλα και όλα. Και να σας πω και κάτι άλλο. Μήπως από το Σεπτέμβριο να ξεκινήσω πάλι να παίζω Pro και FIFA. Έτσι, για να μπω και στο πρωτάθλημα λίγο να το σηκώσω, γιατί είμαι τρομερός παίχτης. Παρόλο που δεν μου φαίνεται. Αυτά. Βάμος Αργεντίνα και μόνο Μέση.